Το προϊόν που περιμένατε μόλις έφτασε. Νέοι φακοί Mont G5 με αναβαθμισμένα χαρακτηριστικά και τη γνωστή ποιότητα της SAS. Ελάτε να τους δούμε. Οι νέοι φακοί Mont G5 της SAS διαθέτουν σώμα αλουμινίου, στεγανότητα IPX5, ενώ πλέον διαθέτουν φόρτιση με Type-C. Ο Mont 300 διαθέτει ισχυρότερο φωτισμό στα 500 lumen, ενώ ο Mont 500 φτάνει πλέον στα 800 lumen και διαθέτει διακόπτη με ένδειξη μπαταρίας και εναλλαγή προγραμμάτων. Τέλος, ο Mont 1000 διαθέτει φωτεινότητα 1200 lumen, διακόπτη με ένδειξη μπαταρίας και εναλλαγή προγραμμάτων, ενώ με δύο απλές κινήσεις μετατρέπεται σε έναν μικρό αλλά πανίσχυρο φακό. Αυτοί ήταν οι νέοι φακοί Mont G5 της SAS. Ζήτησέ τους τώρα στο δίκτυο συνεργατών μας σε Ελλάδα και Κύπρο.